Μπρος. Ο Θεοκλήμωνος από Καρδίτσα είμαι, Ολυμπιακός η ομάδα μου. Και Περίμενε, θα ρε. ήθελα Περίμενε, να ρε, έχουμε μια περίμενε. αντικειμενική κουβέντα και να μην μας επηρεάσει. Περίμενε, ρε! Άντε, γεια! Να ακούω τι λέτε, ρε. Έτσι, ρε. Και αν είσαι Ολυμπιακός, δεν κατάλαβα τι λες. Τι είναι αυτό. Εμπρός. Έλα. Ναι. Θεοκλήμωνος από Καρδίτσα. Τι να κάνουμε. Να πούμε μια αντικειμενική κουβέντα. Εγώ είμαι Ολυμπιακός. Πώς το όνομά σου. Θεοκλήμενος και είμαι από Καρδίτσα. Θεοκλήμενος. Ναι. Βρε γαμίσου, ρε Θεοκλήμενε. Βρε γαμίσου, ρε. Θα μιλήσω εγώ με το... Πες ένα όνομα κανονικό, ρε μαλάκα. Για να μιλήσουμε. Αυτός είναι που είπανε και πριν. Τώρα τα λες και πιο σιγά πας και καταλάβω το Θεοκλήμενος από πού βγαίνει, ρε. Τι όνομα είναι αυτό. Να λέγες ηγούμενος. Εμπρός. Εγώ τέτοιες μαλακίες δεν τις ανέχομαι. Ή θα μιλάτε κανονικά και με ονόματα, έτσι. Θεοχάρης από Βόλο. Ναι. Βραγάμι σου κι εσύ. Παιδιά, εγώ μόνο βρίζω, έτσι. Εσείς δεν βρίζετε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εμπρός. Γεια σου Τάκη, ηγούμενος από Καρδίτσα και Ολυμπιακός. Ο ηγούμενος τώρα, έγινες ηγούμενος, Ναι, έχω δύο ονόματα, Θεοκλήμενος και ηγούμενος. Άντε, γεια! Άλλαξε όνομα. Θα γίνεις ο δεξής ψάλτης. Να πεις και ένα τροπάριο της Κασιανής και μετά θα μιλήσεις. Ναι. Εγώ είμαι προσωπικά πάρα πολύ... Βρε αγάμισου εσύ, ρε. Βρε αγάμισου εσύ, ξαφνικά μετά από 24 χρόνια βγήκες να μας πεις τις παπαριές σου. Βρε αγάμισου κι εσύ και ο πατέρας σου.